φίλους, σήμερα θα πάμε κοροπή, θα μας δούμε πάντως, αλλά εντάξει. Άντε, σήμερα θα δούμε τι θα κάνουμε, κοροπή, Παστιακός, Ειρήνη, όλα, πάμε που να είναι τώρα. Στο μουτσο TikTok. Πηγαίνουμε στο Ειρήνη στάση τώρα για να πάρουμε το τρένο, για να πάμε στο γαμημένο Πουραστιακό, για να πάμε στο skate park Κοροπής. Με αυτό το μαλάκα και αυτό το μαλάκα και αυτό το μαλάκα. Τα ακούσατε. Επόμενος σπίτι, ο κόσμος. Περάσαμε το μεγάλο μακρύ δρόμο με τη φωτιά και τώρα πάμε προς Κοροπή, όμως πάρει ένα 20 λεπτό. Γαμώ το Google Maps, where the fuck am I, bro? Είναι κάτι σκυλιάκι που είμαστε, κάτι χωράφια, κάτι παππούδες, τους γκέι να πούμε γάμισέτα. Πώς το κούτσο είμαστε, τι τώρα? Πρόσχε αμάξι, μη κατέβεις. Έλα. Δεν γίνεται άλλο αυτό, μπρο. Πώς είμαστε παιδική χαρά. Τι σκουπιά πήρε. Νομίζω θα κάνεις ντάμπι. Αυτό είναι quad. Μην στέκεις εδώ. Θα χτυπήσει. Μην στέκεις εδώ. Γαμώ τα θεία σου! Stop.
Είμαι εδώ από τη μία και με έχουν κόψει καμιά 80 φορές, οκ. Είμαι στο όριο αυτή τη στιγμή να αρχίσω να πετάω πράγματα. Και τώρα πήγα να χτυπήσω και την κυρία, έτσι. Μπήκε μπροστά Ναι, την ναι, κυρία, ναι, έτσι. το Μας έχουμε κάνει δει. κήρυγμα. Μπήκε μπροστά μας και μας λέει: Λοιπόν, εδώ είναι και όλα τα παιδιά. Χρόνο παιδιά σε όλες. Θα τραβήξω τα μαλλιά μου, θα τα τραβήξω όλα, θα τα βγάλω σε μορφή avatar και θα τα βάψω. Βάλε μπροστά αυτό και πάτα. Κοίτα bro, κοίτα εδώ ξεφύλλα. Κέρεν Pro Max bro. Πάτα τη. Είναι η μαμά του, η οποία δεν απαγορεύεται και στην αριστερή εδώ πέρα και το παιδί σας. Κοίτα εδώ. Θα μπει στο vlog αυτό bro. Γεια σου φίλε. Να σου πω, όταν κάνεις πρόσεχε εμείς θα πατήσουμε, οκ. Μπράβο. Έλα. Μαλάκα δεν μπορώ άλλο, αλήθεια. Το prime view είναι εδώ. Τραβάσει το σκοπό. Ξέρεις πόσο πολύ κρατάω αυτή τη στιγμή πολύ όμορφες λεξούλες μέσα μου. Γιατί προσπαθώ να είμαι πολιτισμένος άνθρωπος αντίθεση με άλλους. Χαμό τι μαν. Στον ουρανό. Τι ωραίος ουρανός σήμερα. Καθόλου rage bait εδώ από τα μικρά. Τότε τι ασχολείστε κυρία μου, κοιτάξτε τη δουλειά σας, απλά προσέξτε. Ναι, απλά εσείς πριν που πήγαινε εγώ στο skate park, περάσατε από μπροστά και πήγα σας χτυπήσω και εσάς. Κάτω λίγο, δεν το πιάσα στο βίντεο, κάτω λίγο. Μαλάκα, ο άλλος με Με το φρένο μου, ρε, με το φρένο έτσι. ο άλλος είναι έτοιμος, μαλάκα, τους έχω συμπάθεια, ρε, μαλάκα. Αυτό είναι φρένο, ρε. Το ξέρω, φαίνεται. Δεν γίνεται, ακούστε λίγο! Δεν γίνεται, ακούστε λίγο! Δεν γίνεται, να κάνουμε εμείς! Κοίτα με λίγο. Χίσια ταύρου! Ρε, μ' αρέσει που μιλάει σοβαρά όλος, κάνε λίγο rage bait. Μανώλη! Χίσια ταύρου και ο Μάνος με χίσια μαύρου. Σταμίλο! Άρους πέσει τρομά. Δεν θα τους πεις ζωμά. Μανώλης Κράσο το 2025. Έπεσε, το τραβάω. Μαλάκα, το τραβάω. Μάνο, γρήγορα. Μαλάκα, το έχω σε βίντεο. Στο μπούτσο TikTok, εδώ στην κοροπή. Στο μπούτσο TikTok, εδώ στην κοροπή με τους μάγκες και τα ρωμό. Rage. Για τη δική μας ασφάλεια τραβάγαμε βίντεο, μην γίνει τίποτα κρύο. TikTok. Αυτό λέω και εγώ! Και εσύ να ξέρω που κάθεσαι στο σπίτι. Ναι, δεν με έχετε ξαναδεί. Εγώ απλά Στα όνειρα του. Στο μπούτσο TikTok, εδώ στην κοροπή. Εδώ λέω. Κάνουμε rage bait και τρώμε rage bait γάμο. Το σπίτι μου. Κάτσε. Με ένα Ρωμά. Μένω από την άλλη μεριά Δημητρίου εντωμεταξύ. Πώς Τι στο μπούτσο TikTok, είμαστε εδώ, τσακωνόμαστε με μητέρες. Είμαστε εδώ κοροπή, είμαστε μάπους, μένουμε γλυφάδα. Μαλάκα, αυτό το βίντεο είναι brain rot στην πραγματική ζωή, έτσι. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Έκανε κρίμα και μάπους. 80. Τι στο μπούτσο YouTube. Το πίνουμε από μία 80. Ακόμα. Εντάξει, κάσε μαλάκα. Μαλάκα. Τι γίνεται ρε μαλάκα. Όχι, πιάει έχω. Σου βγαίνει το πουλί.
Μητέρε, άχρηστε. Μαλάκα. Για πες, Game of Scoot εδώ. Πάμε να μας γαμίσει σκούτσε. Γεια σας. Γεια σας. Εγώ Στέφα, αυτός είναι ο Κώστας. Και μου σκέφτεται, πάμε. Όπα, όπα. Πουτς, όχι. Μάλιστα. Αυτό. Έλα. Ωραία, πάμε στην τράπεζα. Οχ. Τρώει καμερούλα λίγο. Βγάζει. Λοιπόν. Για πες μας τα βάλεις. Τέτοιου θα είναι μπράβο. Την μπράει ρε μαλάκα. Την μπράει ρε μαλάκα. Αν το πατήσω τώρα, εντάξει. Ναι, αυτό δεν ξέρω αν μπορώ. Πώς το κάνεις κάνω μαλάκα τον μπράει, δεν ξέρω καν πώς να κάνω μπράει. Κάνεις έξα και όταν γυρνάς στον μπράβο. Βαρβάτος. Πολύ κοντά. Χέρι το σκούτερ μπρος. Έχεις άλλο να τράει και να ρίπει. Τι? Έχεις να τράει ακόμα και να ρίπει. Όπα. Κρεμίστηκε. Δεν θα πάρω το τερίπι, δεν νομίζω να πάρω το μπράει. Κάνεις Πολύ μπράει. κοντά εσύ. Πάτσε μπράει. Πάμε εδώ. Σε ένα attempt. Το γράμμα πήρε S. Οπότε S. nothing και S. Τρώει. Τρώει Γιάννη. Ποιο θα το σετ, ποιο θα το σετ. Λοιπόν, επειδή εγώ έχω μπάσει να το δω, ποιος το κάνει καν. Πάνω το κάνει καν. Κάνεις εσύ από εκεί. Έλα. Όπα, όπα. Παίρνω γράμμα, Το παπαρί. Για πες τα δώσεις. Θα βάλω ένα πλοκή. Ένα απλό finger μαλάκα. Οκ. Βάλει. Εκεί ο άρχοντας να βγει. Πολύ κοντά, πολύ κοντά. Δεν είπαμε τους κανόνες. Σκέτσι ριντού να μην τη δώσουμε γιατί είναι λίγο άχρηστο σχέση με... Ναι, όχι, το γνωρίζω. Το side comparison, μαλάκα. Double down with. Δεν μετράει καν. Ας βάλω 360 out. Εκεί. Αλίτης. Εγώ ένα έξω απ' έξω. Γιατί δεν ξέρω να κάνω κάτι άλλο. Βάλει τα απάντηση.
Στέφανου. Να παίξω βόμβα. Κρούει ο κόδωνας, φίλε. Να παίξω ακουστικά. Τι λες? Με τέτοιο πατινάκι παίζεις, φίλε. Αχ, καλό. Ωραία. Θα βάλω εκεί. Όπα. Δεν ξέρω πώς δεν γράφει. Όπου one eighty bright. Τι λες ρε μαλάκα. Κοίτα το μπούσι, μαλακα, όλο μπάτερ τα βγάζει. Κάτσε να δοκιμάσω. Σιωρό. Μαλάκα. Ας τον μπρο, πάρε κράνος. Εδώ μου σπάει τα καλάμια, μαλάκες, εδώ. Κάτι που δεν ξέρει, θες κάτι που σίγουρα ξέρεις, αλλά είναι λίγο περίεργο. Nothing. Έχει. Ξέρεις την nothing. Μαλάκα, τι να. Ξέρω πολύ περίεργα κόλπα, το ξέρω. Μην περνάτε. Παιδιά, δείτε, είμαι πολύ μακριά. Sorry. Παιδιά, εντάξει, δηλαδή. Είδωλο. Καλύτερο στην Ελλάδα. Κοκορόουτς, μαλάκα. Θα πας στα αρχίδια μου. Βλέπετε εδώ. Εδώ μπορεί να πες στα παιδιά μου, Λάμες. Τι κάνεις, ρε, τι κάνεις πάλι? Έλα και το κύκλες εδώ. Ωχ, θα πέσω, παιδιά, θα ζαλιστείτε λίγο. Παιδιά, ό,τι είστε, ξέρω. Άσε ρε. Ο μπρο πάτησε cancel στο τέλειο και το γύρισε πάλι. Να σημειωθεί, λέει κιόλας. Το βάλεις περιγραφή, αδερφέ. Έχει ιδέα για κάτι. Θέλω W transfer. Πολύ δυναμικά. Μπορώ να το κάνω εγώ γιατί γαμάω. Το βάλα 180 upprint. Εντάξει, πού και πού. Όχι, εντάξει, απλά εντάξει δεν πληρώνομαι. Είσαι ένας παπάρας. Αυτός είναι άσχετος, ρε. Αυτός είναι άσχετος. Ένα backflip. Έλα, κάνω φιλοσοφή στο κάγιο. Όπα. Αν μου δω W, μπαμ. Μαλάκα, τι να κάνω τότε ρε μαλάκα. Λοιπόν, θα κάνω κάτι άλλο. Θα κάνω bad αυτό και θα προσδιοριστώ με φίλους του down. Ποιο θα κάνεις, τι θα κάνεις? Θα κάνει εδώ, κάτσε περίμενε να πάω σε καλό άγγι. Ναι, γάμισε εδώ. Κάνει αυτό εδώ gap. Είναι ο αδελφός μου το μεταξύ, μαλάκα. Μαλάκα, όχι, μην το βρουσουζεύεις. Σιάμες. Μαλάκα, μια φορά σήμερα δεν το έχει βγάλει αυτό case. Γρουσούζει, γρουσούζει. Έχει υπέροχο καιρό τώρα, έχει υπέροχο καιρό. 360 το bang. Το bang. Στο fly out 360.
Τριχίχτη τέλγα. Ωραία, ωραία, πού να κάμερα εγώ. Γάμισε τα μαλάκα. Τα παιδιά μου παίρνω, τα παιδιά μου. Μερακλής. Αυτός ο μαλάκας κόβει τα games. Όχι, εντάξει, μαλάκα. Θες να παίξουμε ξύλο οι μητέρες μας εσύ. Πάει κατευθείαν για double. Δεν ξέρω να κάνω φύγουν γαμό. Ένα συνένα λέει. Πήρες και εσύ. Άσε ρε. Μιλάς πολύ και βγαίνει να δείξει. Δεν ήταν καν κοντά. Εντάξει. Όχι. Είναι retired ρε φίλε, τι να κάνω. Εδώ χτύπησα. Βαράω κάτω από... Όχι, έπαιξε πάνω μου μαλάκες. Εδώ μπουκέτα. Πολύ. Ω, εδώ έχεις game. Πάει για το game, να το τραβήξουμε. Νύχτος. Το βράδυ σε φεύγουμε σε λίγο, έχει πολύ γρασία η κάμερα έτσι. Κάτι να πάμε στο τρένο, τα λέμε εδώ για DOL, πολλά θα πούμε, γενικά όλους πίσω. Και είμαστε εδώ μες στη λίστα στον δρόμο. Άμα έχετε πάει κοροπή, ξέρετε για αυτή την άλλη φορά, αλλά εντάξει. Εντάξει, άντε, για κάστε στο τρένο, ελπίζω. Τα λέμε στο τρένο, νομίζω. Έχω λίγο φακό να βλέπω μπροστά μου που πάρω, μαλάκες. Έχω βάλει, γιατί τράβα και το βίντεο τώρα. Πού στρίβουμε? Πού είστε? Μη μας βγάλει όπου να είναι, γιατί ποτέ δεν έχουμε περάσει από εδώ. Κάνε ένα whip flat, κάνε ένα whip flat, κόσ. Ο μπροστά. Γρήγορα, γρήγορα. Τα έχω σε βίντεο. Έχασα πάνω στα μαλάκα. Θα σε πατήσουνε ρε μαλάκα. Αυτό το βίντεο παίζει να βγει για 40 λεπτά μαλάκες. Ουι. Τι μάγκες που
είναι αυτή ρε παιδιά. Τι κολάρα που έχει αυτό μπροστά. Bar spin. Ωραίος. Κάτι μου λέει ότι πάμε λάθος, μάγκες. Τα λέμε στο τρένο, εκτός και στον προστιακό. Όπα, περνάμε. Εκτός και με βρω κανένα καλύτερο σημείο για να βάλω βίντεο. Αλλά εντάξει. Άντε, γεια. Σπάσει τζάντα. Στην ομαδική πάει στο κατευθυντήριο. Τελείωσε, τώρα πάμε σπίτια μας. Έχω κάτι από το τρένο. Πούστη, πάμε στην